Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια. Θα σας έχουμε υπόψη μας τώρα σε άλλο, θα γίνει χαμός. Γεια σας. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τα παιδιά, τον κύριο Δασκαλόπουλο, τον πρόεδρο του κυρία Ναυτοπούλου, την Ελίκη Βερονίκη, τον Μιχάλη τον Σκούτη, μου ωραία Μιχάλη, να είσαι καλά αγόρι μου, εσένα αγαπητή μου, πες το τον κύριο του Μοστονά, τον κύριο Ναυτοπούλου, την Ελίκη, που έχει εκεί πέρα πίθανη, Συγχαρητήρια και τη Σοφία μας. Λοιπόν, και από σένα, δώσε ένα γεια. Πώς είναι να κάνουν? Κωνσταντίνο μου, μπράβο, συγχαρητήρια. Γιάννη, δώσ' τον κύριο Δασκαλόπουλο να πεθύνει. Και τον κύριο Δασκαλόπουλο να πεθύνει να πει αυτός ειδικές ευχές για τα καλά Χριστούγεννα και να τον ευχαριστήσουμε. Κύριο Δασκαλόπουλο είναι απίθανος. Να είστε καλά, πάλι το χρόνο μαζί σας και εύχομαι τις ημέρες αυτές να ζήσουμε πιο πολύ τον Χριστό και να είμαστε όλοι καλά.